Γεια χαρά παιδιά, πρόσφατα είχα κάνει ένα βίντεο που είχα γυρίσει από τα κινέζικα στα αγγλικά τη γλώσσα του Mi Band 3. Όπως βλέπετε ακόμα και σήμερα έχω αυτήν τη γλώσσα, δηλαδή τα αγγλικά. Βλέπετε εδώ πέρα more, okay, about, screen, find device κτλ. Σήμερα θα προσπαθήσω να περάσω το ελληνικό firmware, να δούμε αν θα τα καταφέρω. Θα το κάνω εδώ live μπροστά σας, δεν το έχω κάνει ακόμα. Αν όλα πάνε καλά θα το γυρίσω στα ελληνικά και έπειτα μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς θα ήθελα να πω πως το πρώτο βήμα είναι να συνδέσεις την συσκευή. Το Mi Band πρέπει να είναι ήδη συνδεδεμένο με το application, το Mi Fit, όπως το έχω εγώ εδώ πέρα τώρα. Το βλέπετε. Το αναγνωρίζει My Devices Mi Band 3 και μου λέει δίπλα πόσο μπαταρία έχει. Έπειτα πηγαίνουμε στο Geek Doing και πρέπει να φτιάξετε ένα λογαριασμό. Θα χρειαστεί να φτιάξετε τον λογαριασμό, γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσετε να κατεβάσετε τα αρχεία που χρειαζόμαστε. Δεν σας αφήνει δηλαδή, αν δεν έχεις λογαριασμό στο forum, να κατεβάσεις αρχεία. Οπότε πηγαίνετε, φτιάχνετε ένα λογαριασμό στα γρήγορα, δωρεάν είναι. Θα σας έχω link στο description που ακριβώς να πάτε και κάνουμε εδώ πέρα download το Greek firmware. Okay. Αφού το κατεβάσαμε, το αφήνουμε. Είναι πολύ σημαντικό στο application να πάμε εδώ στο band και εδώ πέρα να το έχουμε αυτό στο on. Δηλαδή είναι να φαίνεται η συσκευή μας, να είναι ορατή. Είναι αρκετά σημαντικό αυτό. Πηγαίνουμε πάλι στο forum. Κατεβάζουμε εδώ την εφαρμογή που λέγεται Gadget Bridge από το forum τους. Διαλέγουμε την πιο πρόσφατη έκδοση, η οποία είναι 0.27.1, δεν βλέπω εδώ εγώ. Ok. Και download εδώ, θα την κατεβάσω. Μου λέει εδώ πέρα ότι θες σίγουρα να το κατεβάσεις, λέω ναι. Okay. Μου λέει υπάρχουν κίνδυνοι και όλα αυτά. Αυτά είναι φυσιολογικά να στα λέει το κινητό. Μην το φοβηθείτε δηλαδή. Και βλέπετε κατέβηκε η εφαρμογή. Τώρα θα πάω να την βρω και θα προσπαθήσω να την εγκαταστήσω. Άρα που θα τη βρω, θα πάω στα tools και θα πάω στα downloads και εδώ θα μου βγάλει τη λίστα με τα πράγματα που έχω κάνει download και βλέπω πάνω εδώ το application εδώ που κατέβασα και προσπαθώ να το κάνω open και εγκατάσταση. Ok. Και καφέδια έτσι. Όπως βλέπετε μας λέει ότι το application έχει εγκατασταθεί. Πατάμε εδώ done. Δηλαδή έγινε μάστορα. Και συνεχίζουμε στο επόμενο βήμα. Τώρα αφού εγκαταστήσαμε την εφαρμογή θα πάμε να την βρούμε. Θα την ανοίξουμε και θα προσπαθήσω, καλά θα της δώσω όλα αυτά που μου ζητάει και θα προσπαθήσω να ψάξω και τώρα θα προσπαθήσω να ψάξω το band μου. Αυτή η διαδικασία, δηλαδή το scanning αυτό όλο, ίσως κρατήσει μερικά λεπτά από ό,τι γράφει το forum. Μπορεί ακόμα και να αποτύχει. Αν αποτύχει θα το ξανακάνουμε. Μου ζητάει τώρα εδώ πέρα να έχει πρόσβαση στο location. Φυσικά θα το αφήσω, να ξέρει ότι είμαι στην Ελλάδα. Πίνουμε καφέ όσο περιμένουμε. Στο μοντάζ θα κόψω την αναμονή, αλλά θα σας πω πόση ώρα παίρνει, πόση ώρα μου πήρε. Οπότε την πρώτη φορά είχε αποτύχει, τη δεύτερη φορά το ξανάτρεξα και τώρα βλέπετε ότι τα έχει βρει και τα δύο band, γιατί έχω και το Mi Band το 2 πιο πίσω. Τώρα το έχει βρει και το 2 και το 3. Αν εσείς θα έχετε πρόβλημα, βγείτε από το bridge, εδώ πέρα το application, πηγαίνετε, απενεργοποιήστε τα Bluetooth και μπείτε στο application και κάντε Start Discovery. Θα σας ζητήσει από μόνο του το πρόγραμμα να κάνει ενεργοποίηση τα Bluetooth και δέστε ότι το OK. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε την σύζευξη και μας λέει εδώ πέρα όλα αυτά τα οποία ξέρω εγώ χρειάζεται. Τώρα προσπαθούμε να κάνουμε τη σύζευξη. Μου ζήτησε από το band να πατήσω το τέτοιο, του το έδωσα. Μου ζήτησε να πατήσω
το κουμπί εδώ το μεσαίο, το αφής, το έκανα και περιμένω τώρα στο application να δω τι θα μου βγάλει. Ok, μου βγάλε ένα μήνυμα εδώ, μου λέει Mi Band 3 Connected, που σημαίνει ότι συνδέθηκε. Αφού συνδέθηκε τώρα το Gadget Bridge με το Mi Band, θα πάμε και θα προσπαθήσουμε να ανοίξουμε το πρώτο φάκελο που είχαμε κατεβάσει, που είναι το ελληνικό αρχείο. Οπότε είναι αυτό εδώ πέρα. Και θα προσπαθήσω να το ανοίξω με το πρόγραμμα. Άρα, θα σας το ξαναδείχνω. Πατάω εδώ Open και μου λέει με τι θέλω να το ανοίξω και επιλέγω να το ανοίξω με το application που κατεβάσαμε, το Bridge. Και μου λέει τώρα, θέλεις να κάνω αυτή την εγκατάσταση? Και επιλέγω εγκατάσταση. Και τώρα γίνεται η αναβάθμιση. Μόλις γίνει η αναβάθμιση, αν πάνε όλα σωστά, το Mi Band θα έχει αλλάξει γλώσσα και θα γίνουν όλα ελληνικά. Για να δούμε. Θα έχει πλάκα. Και εγώ είμαι αρκετά περίεργος να δω αν λειτουργούν όλα σωστά. Και βλέπετε εδώ πέρα. Είμαστε στο 20%. Είναι αρκετά πρωί τώρα. Πίνω καφεδάκι και είπα να κάνω αυτό το βιντεάκι. Μπας και βοηθήσω κανέναν. Αν σας άρεσε και σας βοήθησα, κάντε κανένα like και άμα γουστάρετε να βλέπετε έτσι unboxing και reviews, κάντε like και στο κανάλι, τσάμπα είναι. Θα το κόψω εδώ και όταν θα πάει 100% τα λέμε. Άρα είμαστε updated, ok. Και πάμε να δούμε αν είμαστε ελληνικά ή όχι. Πάμε να κάνω τη σύνδεση πρώτα στο application και εδώ πέρα σε μια φάση κόλλησε το Mi Band για λίγη ώρα και βλέπουμε ότι πλέον είναι όλα στα ελληνικά. Άρα βλέπετε περισσότερα, σχετικά, το about, το οθόνη, έβρεση συσκευών, αθόρυβο, Τετάρτη, για να δούμε βήματα, ok, απόσταση, έγινε ελληνικά, μπαταρία, καρδιακός ρυθμός. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, τα καταφέραμε, όπως είδατε και μόνοι σας το έκανα έτσι μπροστά σας, δεν το είχα ξανακάνει, το έκανα τώρα εδώ live, όλα πήγανε τέλεια, δεν ήταν τίποτα δύσκολο. Θα σας έχω τα links που χρειάζεστε στο description και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά!